σας πω που έγινε στην Κρήτη και είναι πια πολύ γνωστή σε όλο τον κόσμο. Μια ιστορία που ήτανε κλεισμένη στο ντουλάπι και μίλαγε για έρωτα, για αλήθινη καψούρα. Μια κόρη ερωτεύτηκε ένα ξαχτό λεβέντη την ώρα που χορεύανε μαζί σε κάποιο γάμο. Ο έρωτας ξεκίνησε αμέσως με ένα βλέμμα, γι' αυτό το πάθος το τρελό χύθηκε τόσο δάκρυ. Κι αυτή τη σχέση βγήκανε πιστόλια και στιλέτα, αφού τους δυο τους χώριζε μια παλιά τυφωνιά. Έτσι το συμφιλεί Μαριό για να το συναντήσει, έρχεται κάθε απόγευμα σ' αυτήν εδώ τη στέρνα. Ούτε ένα δεν πέτυχε. Έτσι τελείωσα δόξα, τελειώνει η ιστορία, να αυτοκτονήσει προσπαθεί η δυστυχή Μαριό. Απ' τη στιγμή που την καρδιά τη χώρισε ένα βέλος, εκείνη αποφάσισε να δώσει ένα φινάλε. Κι αφού ο Σύφης τη Μαριό για πάντα εγκαταλείπει, εκείνη από τη ζωή φεύγει με μία Πόρσε. Όρσε.